μαγάζι θα κλείσει, η ώρα πέρασε. Ωραία, να πέρασε. Κλείσε ποδηλατά, είσαι και κρατάς τώρα. Μα δεν βλέπεις, η ταβέρνα άδειασε. Ωραία, η ταβέρνα γίνει ερήπιο, τα βαρέλια μην αδειάσει. Εγώ πάντως φεύγω. Δεν μπορεί. Θα σε αφήσει από μένα. Μα έχω τη γυναίκα μόνη στο σπίτι. Και λοιπόν, Να κάθε βράδυ στις 12 η ώρα. Μα προδότη. Κάτι τέτοιο σαν και εσένα ρε χαλάνε την πιάτσα και την πληρώνουμε εμείς οι ευσυνείδητοι βαρελόφρονες. Άντε καλή, αύριο πάλι. Αύριο δεν πρόκειται να με βρεις εδώ. Γιατί? Θα πάω εκδρομή. Εκδρομή, πρόσκοπος είσαι. Όχι έρθες, στα Σπάρτα. Μας καλέσανε σε ένα σεμινάριο. Σεμινάριο. Μάλιστα. Θα ομιλήσει ο πρόεδρος των Ενελάδη Σουρωμένων. Και τι θα σας πει? Η ομιλία θα έχει θέμα. Η σούρα από αρχαιοτάτων χρόνων και το πρόβλημα του παραπατήματος. Άντε καληνύχτα. Καληνύχτα ανεπίδευτε. Άντε τελειώνετε, κλείνω. Δίνε και εσύ. Κλείνω. Παρτών δεν άκουσα καλώς. Είπα, κλείνω. Κλείστε, τι μου το λέει. Τι είμαι εγώ, κλείδι. Βρε Χριστιανέ μου, βρε καλέ μου, έχεις όρεξη για καυγάδες? Όχι, για καυγάδες δεν έχω όρεξη, αλλά έχω όρεξη να πιω ακόμα ένα καρτούτσο. Δεν έχει. Το μαγαζί κλείνει. Καταλαβαίνεις? Άι σπίτι σου. Τι είναι από το σπίτι μου, χλωρίνεις αυτό. Να κοιμηθείς. Όχι. Ο ύπνος τρέχει τα μωρά και ο ήλιος τα μοσχάρια. Εμένα με τρέχει το κρασί. Δεν έχει. Δεν έχει. Πώς δεν έχει. Τελείωσε το κρασί. Κοροϊδευόμαστε δηλαδή. Άι σπίτι σου. Χριστιανέ μου. Παρακαλώ. Να λείπουν οι ξέρεις επεμβάσεις. Εγώ είμαι η τελής, δεν φεύγω. Πώς το λέει. Θες να φύγεις καροτσάκι? Ας γελάσω με τις μένα. Χαχα. Άσε. Έτσι και δεν φύγεις τώρα, θα καλέσω αμέσως την άμεσο δράση. Μα την καλείς. Όχι να την καλείς. Τι κάνουμε δηλαδή, κρέμουμε. Ίσα ίσα υποστηρίζουμε το εθνικό μας προϊόν. Άμεσο δράση. Σας περικαλώ, ελάτε στην ταβέρνα του Βασίλη κάτω Πετράρωνα. Να παραλάβετε ένα υπόλοιμα που μου έχει μείνει στο μαγαζί μου. Ταβέρνα βέβαια, μεθυσμένος άνθρωπος είναι. Τι θέλετε να είναι, γαλατάς? Ευχαριστώ πολύ. Κατάλαβες, με φοβερίζεις με την άμεσο δράση. Τα άμεσο δράση είναι καλά παιδιά, ρε, ποια μου κάνουν, Τώρα να εδώ θα φύγεις, για δεν θα φύγεις. Θα φύγω ρε μου, ωραία, αλλά θα φύγω με μια κουρσάρα 8 μέτρα. Πάντως θα φύγεις και το μέσα θα ξαναπατήσεις. Όλο σαματάεις. Εσύ τι τα ξέρεις. Ρε όλη η Αττική δική μου είναι. Έπρεπε να μην χάσω το εκατομμύριο και θα βλέπεις. Και με νοιάζες θα μου κάνεις να περάσω. Πάγει το εκατομμύριο θυμήθηκες. Δεν ξεχνιέται αυτό το πράγμα. Όλα και το εκατομμύριο. Χιλιάικα. Αμέτρητα κιλά κρασί. Θα πίνανε και τα δισέγγωνα μου από. Τι κληρονομιά αφήσω εγώ τώρα στα γόνια μου. Ούτε ένα πεντόκιλο. Ο νους σου στο κρασί. Πώς θα είναι μωρέ, στο λάβγανο. Νάτος, έρχονται. Τα παιδιά, να τα κεράσω με κάτι γιατί κάνουν ολόκληρο δρομολόγιο. Δεν κάνει. Καλώς τα παιδιά. Γεια χαρά. Τι θα πάρετε? Δεν θα πάρουμε τίποτε, χαίρεστε με να πάρουμε. Δεν είναι δυνατόν. Θα πάρετε κάτι. Σοφρόνη, φτιάξτε δύο ποτήρια καθαρά. Άστε κύριε Σοφρόνη να σου προηγηθεί. Άντε κύριε μέσα, δεν χρειάζεται. Άντε για το σπιτάκι σου, άντε μπράβο. Άντε, πάει. Άντε και έχουμε να πάρουμε κι άλλους. Άντε, συναδέλφους. Όχι κάτι νοικοκυρέους σαν και εσένα. Θα πάει το πήρε στο ποτήρι. Άντε για το σπιτάκι. Μάνα, γιατί με γέννησες. Κάτι με κοινωνία. Βρε εδώ ήρθαμε για να σε πάρουμε να σε πάμε σπίτι σου. Όχι μας τις κινηματογραφικούς τίτλους. Άντε μπράβο, άντε μπράβο. Πάει το εκατομμύριο μου. Ωραία, πάει το εκατομμύριο, τι να κάνουμε τώρα. Ας πάμε και πάμε. Άστρο παίρνουμε εδώ 33.333 Μάλιστα. εγώ και 33.332 ο πρώτος αριθμός. Εγώ 4.442 και βγήκε 4.441. Ξέχασα εγώ τον πρώτο αριθμό. Και δεν τρελάτε. Ένα που δεν τρελάτε. Τι να κάνω, τρελαθώ με σένα τώρα εδώ. Άντε. Να τρελάθηκες θα Θα τρελαθούμε εμείς. Δεν τρελά μα τούτο παρά έναν αριθμό. Παρά έναν αριθμό, ναι. Όχι και μου έλεγε ο μικρός. Τι σου λέγει ο μικρός? Πάρε όλη τη σειρά κύριε. Τίποτα εγώ βλάκα. Και δεν την πήρες τη σειρά. Δεν την πήρα. Και μας λες αυτά, που δεν την πήρες. Μα την έπαιρνα και έφερνα και τρελαινόμουν να κατάλαβα. Και επειδή δεν τρελάθηκες, φτάσει δεν τρελάνεις εμάς. Άντε σε παρακαλώ. Κοίτα. Άσε με. Για τα πράγματα. Δεν θα πάρετε κάτι. Δεν θα πάρουμε, δεν πειράζει. Άλλη φορά. Άντε για τα φορτωθούμε στο νόμο. Άντε, πάμε στο νόμο. Σε παρακαλώ. Έλα. Στράτα, στρατούλα.
Έλα, μη με βαστάει. Θα σας πάρω παπουτσάκια. Κάνει. Πώς και παπουτσάκια και κατσάκια και κουστανάκια και τσαντάκια. Να κάνει. Και πώς δεν κάνει παιδί μου, άμα είναι από το κρύο. Έλα στο κρύο παιδάκι, έλα στο κρύο. Έτσι μου έρχεται να σας αγκαλιάσω και να σας φιλήσω. Θα τη φιλήσεις παιδάκι. Δεν έπρεπε όμως. Είχα εγώ να σε βλέπω να θα κλείσω τα μάτια. Κάνει. Ωραία, κάνει και παρακάνει. Και τώρα θα δίνω όλο στο σώμα. Γελάτε ρε! Γελάτε!